Φαίνομαι ωραία στην κάμερα, γίνομαι εδώ. Οκ, ωραίος φαίνομαι. Σεξουαλιάρικος. Όπως πάντα, σεξουαλιάρης. Πέμπτη νύχτα. Αυτή δεν ξέρω τι βρίσκω. Οκ. Τα έμαθα αυτά. Μαλάκα δεν διαμήγα στην οθόνη. That shit is loud. Wait, το χαμηλώσω it. That's better. Πέμπτη νύχτα, μαλάκες. Μισό να ανοίξω σιγά επειδή την προηγούμενη φορά έγινε μαλακία. Οκ, να δω το map. Εντάξει, ούτως είναι πολύ μεγάλο. Ξέχασα να μιλήσω. Τζάμπα κάνω κάμερα. Τζάμπα δωμάτια, ωραία. Οκ, πάντα το αεροξόλ. Πάντα το αριστερά κέρδισε στα παιχνίδια. Όχι μαλάκα. Δεν ακούγεται ωραία εδώ. So, because I will visit the light again. This is my last chance. Oh yeah, the shit is it. Έλα μη κουράζεσαι. Μαλάκα. Όχι ρε, μαλάκα τρόμαξα. Μαλάκα δεν έχω τυριά. Wake up. No shit. Αυτό δεν ξέρω καν πόση ώρα κράτησε. Αυτό κράτησε, θα σας πω. Κράτησε 3 λεπτά. Αυτό το βίντεο ήταν 3 λεπτά. Ωι μαλάκα, καρδιακό έπαθα. Ω μαλάκα, that was fucked up. Ω μαλάκα, έδρωσα πολύ τώρα. Fuck. Ω μαλάκα. Ω μαλάκα. Μαλάκα, έδωσα πολύ άγρια. Όπως είπα και σε προηγούμενο gameplay. Έλα ρε μαλάκα, θέλω να το τερματίσω. Fuck. Δεν πειράζει. Υπάρχουν και καλά νέα σε αυτά. Ποιο είναι το καλό νέο? Ότι πάμε στο Dungeon Nightmares 2. Bitches. Τώρα με ακούτε πολύ δυνατά, πέφτει το μικρό. Sorry μάγκες, πέθανα αλλά... Έλα ρε μαλάκα τώρα. Έλα ρε μαλάκα. Δεν πειράζει. Μικρό βίντεο ρε πρόστη. Sorry μάγκες. Τι να κάνω. Δεν φταίω εγώ, το game φταίει. Μεγάλης. Ήταν μικρή η πίστα και είχα καλό πρέσβη. Δεν πειράζει. Θα αγοράσω. Δηλαδή θα κατεβάσω παράγραμμα το Dungeon Nightmares 2. Άντε να παίξω και αυτό. Επίσης, επειδή μάλλον έκανα και το Q&A να το δείτε, θα αρχίσω τέτοιο. Θα αρχίσω το... θα αρχίσω.
Αύριο θα κάνω vlog. Μαλάκες, να δείτε πως είναι η κατσικά. Πως είναι η κατσικά. Τέλος πάντων, sorry που είναι αυτό πολύ μικρό το βίντεο. Μαλάκα, παίρνει λίγο παθηκαρδιακό. Sorry και πάλι που πέθανα, δεν πειράζει. Θα έχει αυτά η ζωή. Τι μαλακία είπα τώρα. Δεν πειράζει. Ανεβάζω πολλά βίντεο τώρα. Επειδή θα φύγω Αλεξανδρούπολη, το είπα αυτό σε 18 με 20 μέρες θα φύγω Αλεξανδρούπολη. Μέχρι τότε θα ανεβάζω κάθε μέρα βίντεο.